καθυστερήσεις, ό,τι σπείρεις θα θερήσεις. Κάνουν οι καθυστερήσεις, ό,τι σπείρεις θα θερήσεις. Παιδιά ζητάνε, σχολείο για να πάνε. Δώστε στα παιδιά, Δώστε στα παιδιά, παιδεία και σχολιά. βγείτε έξω. Μέσα από έτσι σαν από γονείς και τέτοια έχουμε δει ότι γίνονται και πράγματα έτσι, δηλαδή γίνονται με στυλ. Να, αυτό θα σας τα αφήσουμε να το δείτε, να το μελετήσετε, να περάσει και στον κύριο Δήμαρχο παρακαλούμε. Γιατί μας έχει πει ότι αυτά τον ενδιαφέρουν, τα ζητάει, τα θέλει, δηλαδή να τα βλέπει πώς γίνεται. Για να βρούμε ανεξάρτητα όμως από αυτό, γιατί μας είπαμε ότι θα ξεκινήσουμε τον Οκτώβριο. Όχι, δεν μπορώ να ξεκινήσω τώρα. Αλλά τον Οκτώβριο εγώ δεν επιτρέπω να μπαίνει ο κάθε τυχόν, ο πας τυχόν στο σχολείο μαζί με το παιδί μου. Και γιατί να υπάρχουν εργασίες το χειμώνα και να μην υπάρχουν τις σχολές. γιατί νωρίτερα δεν μπορεί να ξεκινήσει η εργασία. Μα συγγνώμη, 2 χρόνια τώρα δεν είναι μαζί. Γιατί δεν μπορεί να ξεκινήσει. Α, ναι, γιατί το ξενοδοχείο, ένα συγκεκριμένο ξενοδοχείο που έχει πρόσβαση από την πίσω μεριά του δρόμου μπορεί και το σχολείο δεν μπορεί. Για πέστε μου. Αλλά όλα εξετάζονται. Γιατί δεν δημοκρατείτε αύριο, ας Όπου απαγορεύεται στην Καλδέρα για να μην το μπλέκουμε το πράγμα, ο Δήμος έχει επιβάλει τις νόμιμες κυρώσεις. Πρόστιμα. Συγγνώμη, το θέμα είναι ότι συνεχίζουν να κάνουν τις εργασίες τους αυτοί. Και τι τους κάνετε, δηλαδή που πληρώνουν 500 ευρώ πρόστιμο ή 1000 και τι έγινε. 1.000 ευρώ πρόστιμο την ημέρα. Και προφανώς δεν τον νοιάζει, αυτό συνεχίζει τις εργασίες του. Αυτό που είναι στο ξενοδοχείο δεν τον νοιάζουν τα 5.000. Δεν προβλέπεται. Εντάξει, τότε και για μας δεν προβλέπεται κάτι άλλο. Δηλαδή, καθόμαστε τότε κάθε μέρα εδώ πέρα. Γιατί δεν το δημοπρατούμε αύριο, εφόσον έχουμε τελειώσει τις διαδικασίες και θα γίνει μέσα στο καλοκαίρι, ίσως. Δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα αυτό το κομμάτι που είναι να δημοπρατηθεί. Τα τεύχη δεν έχουν ετοιμαστεί. Τα τεύχη είναι για όλη τη μελέτη. Μάλιστα. Εμείς αυτή τη στιγμή θα υλοποιήσουμε τμήμα της Ο μελέτης. κύριος Καφούρος πριν 2 χρόνια, ο κύριος Καφούρος είναι εδώ πρώτα απ' όλα. Δεν είναι εδώ, δεν είναι ο κύριος Καφούρος. Πριν 2 χρόνια ο κύριος Καφούρος, είχαμε κάνει μια γενική συνέλευση στο σχολείο, μας είχε πει ότι θα πάμε έτσι. Ωραία, άρα γιατί δεν το έφτιαξε από την αρχή έτσι. Πώς έτσι. Όταν φτιάχναμε τις 2 αίθουσες, θα έφτιαχνε Τρεις για. αίθουσες. Αυτό το σχέδιο τέλος πάντων, θα έφτιαχνε τις 2 αίθουσες, γιατί δεν έχουν πολλά λεφτά ο Δήμος, είναι φτωχός ο Δήμος μας. Πάρα πολύ. Και θα προχωρούσε έτσι το σχέδιο. Θα βγάζαμε την άδεια ολόκληρη και θα κάναμε τις 2 θέσεις. Μάλιστα. Γιατί πώς λένε, τα τέχη δημοπράτησης από την αρχή δεν βγήκανε για τις 3 αίθουσες, αλλά τώρα βγάλαμε πρώτα για όλο το σχολείο και τώρα ξαναπάμε πάλι για τέχη δημοπράτησης να πάμε για τις 3 αίθουσες. Γιατί δεν έγινε αρχή αυτό που λέγαμε. Γιατί με αυτόν τον τρόπο έχει κατοχυρωθεί όλο το έργο να υλοποιηθεί μόλις ενταχθεί σε ένα πρόγραμμα. Μα γιατί δεν το έργο, η άδεια οικοδόμηση τι σημαίνει. Η άδεια οικοδόμηση τι σημαίνει. Όμως να μας βρείτε λύσεις για τον χρόνο. Για τώρα, δεν Σεπτέμβριο. Υποτίθεται ότι η ΙΑ είναι από τα πιο... Όχι, είναι από τα πιο πλούσια χωριά. Ο τουρισμός εξαρτάται καθαρά από την ΙΑ. Ας αφήσουμε το γεγονός ότι καταστράφηκε. Δεν θα το συζητήσω εδώ. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε τα παιδιά μας. Πού να τα πάμε. Όταν παίρνουμε τους φόρους είναι καλά και το 2%. Κοιτάμε μόνο τον τουρίστα, τον πολίτη τον έχουμε μόνο για να μας ψηφίζει. Αληθεύει ότι πήγε ο κύριος Δήμαρχος για να βρει αυτό το 1.700 που έχουμε πει ότι θα χρειάζεται για να γίνει ολοκληρωμένο το σχολείο ψίας, πράγμα που ζητάμε κιόλας. Πήγε και ήρθε άμπραγος. Δεν βρήκε. Βέβαια, τέλος, μέσα στη σεζόν θα τρέξει ξανά ένα καινούργιο έσπαση. Το οποίο εκεί μπορούν να ενταχθούν σχολικά κτίρια. Είναι ένα θέμα το οποίο το δουλεύει. Να το δείτε αυτό που σας φέραμε. Και κάτι άλλο. Ο κύριος Καφούρος μας είπε ότι θα χρησιμοποιηθούν τα χρήματα του κληροδοτήματος Blaze, τα οποία είναι στα 200 χιλιάρικα. Και 225. Ναι, αλλά θα βάλουμε το 200 ώστε να μείνει ο λογαριασμός ανοιχτός, μας το έχει εξηγήσει. Και δεσμεύτηκε ότι ο Δήμος θα βάλει άλλα 250 χιλιάρικα για να γίνουν αυτές οι 3 αίθουσες. Μισό. Μέσα στον προϋπολογισμό
προϋπολογισμό του 17, γιατί δεν έχει ψηφιστεί αυτό από το Δημοτικό Συμβούλιο? Δηλαδή, γιατί πουθενά δεν έχουμε δει έγγραφα ότι ο Δήμος θα βάλει τα 250.000 και έχουμε μείνει μόνο στα λόγια? Έχετε σκοπό να ξεκινήσετε με τα 200.000 του Blaze και όταν τελειώσουν να σταματήσει? Και όταν τελειώσουν να σταματήσει να αφήσουμε το σχολείο για βή. 250.000 λοιπόν έχει τάξει ο Δήμος ότι θα δώσει για να γίνουν αυτές οι 3 αίθουσες. Ναι. Γιατί δεν το προϋπολογίσατε? Αναμόρφωση δεν έχετε κάνει στον προϋπολογισμό. Θα πρέπει να περιμένουμε πάλι μετά να κάνουμε αναμόρφωση. Λέτε ότι θα ξεκινήσουμε. Είναι Δημοτικό Συμβούλιο και κάνουμε την αναμόρφωση. Έχουμε δει σε πολλά δημοτικά συμβούλια. Υπάρχει προβλήματα, δεν έχουμε χρόνο. Έχουμε πολλά δημοτικά συμβούλια που ναι μεν πάτε πράγματα και δεν περνάνε. Θα έχουμε δηλαδή αυτό το πράγμα, αυτό ξεκινήσουμε από τώρα να κάνουμε την αναμόρφωση. Τουλάχιστον αυτό. Γιατί εδώ το οποίο θα είναι συμπλήν. Αυτό που περιμένουμε είναι να προσδιοριστεί το ποσό και να γίνει. Δηλαδή σε πειράζει άμα βάλει 250.000 ή αν βάλει 280.000. Τώρα είναι για να λέμε λόγια. Δεν χάνεται χρόνος εκεί. Πού κάνετε χρόνο? 2 χρόνια χρόνος κάνετε. Γιατί μετά από 2 χρόνια θέλετε να ακούσετε κάτι το χρόνο. Να επιμέσουμε ένα που χάθηκε ο χρόνος. Ο κύριος Καφούρος μας ανακοίνωσε ότι βγήκε η απόφαση του δικαστηρίου και είμαστε εντάξει πλέον στους συντελεστές νόμισης κτλ. Ήταν, αν θυμάμαι καλά, πέρυσι αρχές του 16. Αρχές του 16. Το 15 είναι το... Η άδεια τώρα για το έργο βγήκε τον Νοέμβρη τον περσινό, έτσι. Είναι μεγάλο το διάστημα. Γιατί περιμένουμε τόσο καιρό? Τρίτο μήνα του 2011, τρίτος του 2011, κρατήστε τις ημερομηνίες, ο Δήμος είναι σε μια διαρκή διαμάχη, έβγαλε προεδρικό διάταγμα, έφαγε 4 χρόνια για να βγει αυτό, το ΦΕΚ του 160 που αναγνωρίζει ότι είναι χώρος σχολικών εγκαταστάσεων που δεν υπάρχει πουθενά αλλού και έδωσε κατά παρέκκληση φόρους δόμησης. Πρώτα βγήκε αυτό το οποίο το πήραμε Νοέμβριο του 2015. Από το 11. Από το 11 ακριβώς. Από τον τρίτο του 2011, τέλη του 2015, βγήκε το ΦΕΚ. Ωραία. Το 160 όποιος μπαίνει και το ψάχνει. Και βγήκε λοιπόν. Πήγαν λοιπόν εκεί 4 ολόκληρα χρόνια. Ναι. Για να μην πάμε πιο πίσω το τι έχει γίνει. Καλά, να μην πάμε πιο πίσω. Εντάξει. Είναι 10 χρόνια ή παραπάνω αυτή η ιστορία. Τέλη λοιπόν του 2015 βγήκε το ΦΕΚ. Πριν από λίγο καιρό βγήκε η οικονομική άδεια. Η υπολοδομία δεν είναι υπηρεσία του Δήμου. Γιατί έκανε τόσο καιρό να βγει η άδεια από Γιατί δεν τους άρεσε το χρώμα, δεν τους άρεσε το ένα, δεν τους άρεσε το άλλο. Γιατί παίρνει 1 δισεκατομμύριο εγκρίσεις σε ένα σχολικό κτίριο για να μπορέσει να. Ναι, αλλά είναι υπηρεσία του Δήμου. Πρέπει να κινούνται οι διαδικασίες. Αυτό θα κινούνται εσείς που είστε στο Δήμο. Δεν τελειώσουν τα έργα. Μα συγγνώμη. Δεν είναι να μας το πει Θα πάνε κάποιος. λύκεια και ακόμα οι αίθουσες άχτιστες θα είναι. Δεν είναι να μας το πει κάποιος. 2 χρόνια το ίδιο πηλαία μου. Ότι τη βλέπουμε. Πώς τώρα, κύριε? Δεν υπάρχει πρόταση κοροϊδίας. Μα δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Μα Άρα υπάρχει θέμα κολυσιεργίας. Δηλαδή κάποιος κολυσιεργεί ή κάποιος δεν θέλει να γίνει. ναι, αλλά η κρατική ανάλυση. Δεν αποφασίσει ο Δήμος το τι θα κάνει. Ωστόσο, για να κάνει ένα κτίριο. Κάτι πρέπει να αποφασίσει. Κάτι δεν μπορεί να μην περνάει τίποτα από εσάς. Ανησυχήσεις μπορεί να κάνουν και οι απλοί πολίτες άμα είναι έτσι. Πρέπει να πάρει η έγκριση με το δοσμένο. Δεν είναι μια απλή άδεια. Θα έπρεπε να είναι ακόμα πιο εύκολο και για την Δημαρχία. Είναι σχολείο. Έχει ανάγκη από αίθουσες. Αυτή τη στιγμή το φτάσαμε στο αμήν το πράγμα. Ναι, όμως το ξενοδοχείο που είναι στην Καλτέρα, στην εκκλησία μπροστά, αέρα πήγε οι συνοπτικές διαδικασίες γίνονται όλα. Έτσι ακριβώς. Ωστόσο, δεν θα διαφωνήσετε Το άλλα. Σεπτέμβρη έρχονται 29 παιδιά από τον νηπιαγωγείο. Πού θα μπουν τα παιδιά? Είναι όλες μεγάλες τάξεις. Σαν αριθμός παιδιών. Πού θα μπουν τα παιδιά? Πού θα μπουν τα παιδιά? Αυτό το συζητάμε εδώ και 2 χρόνια. Ωραία, και Δουλειά είναι λογική αυτή. δεν μπορεί να χωριστεί και αυτή γίνεται περίμενη. Ξέρουμε ότι είναι ντροπή γιατί ξέρουμε ότι κάθε μαθητή, σε κάθε μαθητή αντιστοιχεί 1,5 τετραγωνικό. Το τηρούμε εμείς σαν αίθουσα. Εδώ δεν τηρούμε τις Αυτό.
Ναι, είναι. Ναι. Επίσης έχει γίνει μια έρευνα και έχει υποθεί ότι μέσα σε 5 χρόνια το νησί θα χρειαστεί κι άλλο γυμνάσιο, κι άλλο λύκειο. Αυτά όλα για την παιδεία τα προβλέπετε, εσείς τα τρέχετε, τα κινείτε ή φτάνουμε στο αμήν πάντα για να κάνουμε διαμαρτυρίες και να φωνάσουμε και να μην ξέρουμε τι να πούμε. Εσείς δεν τρέπεστε που είστε συμμέτοχος σε ένα τέτοιο θέμα. Εσείς δεν τρέπεστε, λέω, που είστε συμμέτοχος. Είστε κάτι υποσχέσεις και στη Γαλλία δεν κινείται τίποτα. Στη Γαλλία δεν κινείται τίποτα. Ο δρόμος, είμαστε ρεζίλοι των σκυλιών. Είμαστε μια μουσική κάθε μέρα από τον δρόμο κλεισμένοι. Για να πάρουμε τα παιδιά μας από το σχολείο, θα συγκεντρώσουν για το Δήμο μας. Δεν υπάρχει για την κοινότητα της Ίας, δεν υπάρχει ένα μέρος να βάλουμε τα παιδιά μας να κάνουμε μια γιορτή. Πάρκο δεν υπάρχει, παιδική χαρά δεν υπάρχει. Ούτε για τις παιδικές χαρές. Είστε παντελώς. Σχολεία δεν μπορείτε να φτιάξετε εγκαίρως. Πείτε μας εμείς, δεν θα βάλει σε εμάς. Μόνο δεν είναι για ψήφους, το θυμάστε. Ακριβώς γι' αυτό. Μόνο για κανένα να Μόνο για ψήφους. Ναι, βρείτε μου μια Εσείς που είστε και κάποιοι ουσίας, θα πρέπει πρώτος να κινητοποιήσετε. να φύγουμε από το χωριό και κάνουμε τι άλλο που θέλουμε. Μα δεν κινητοποιήσετε. Εγώ 3 χρόνια μένω στη μία. Κούνιες τις ξυλώσατε. Υπήρχαν κάτι υποτυπώδες, τις ξυλώσατε. Μέρος για πλατεία δεν έχει. Και μετά φωνάζετε για τον Ανδρώνη που έκανε την πλατεία. Και μπράβο του και πολύ καλά έκανε ο Ανδρώνη. Λοιπόν θα έχουμε και ένα μέρος να παίζουν τα παιδιά μας αφού εσείς τα ανάξισατε. Βεβαίως, αφού εσείς τα ανάξισατε να κάνετε το οτιδήποτε. Μέρος να παίζουν τα παιδιά. Βεβαίως και θα το κάνουν. Τουλάχιστον θα το αργότερο το να βλέπουν τα καρακιοζήλια και την πλατεία εκεί με τα μαρκαρισμένα και τα σκουφρίδια. Ο Δήμος που ήταν όταν ο Στέφανε. Γιατί την έκανε. Ο Δήμος την είχε την Γιατί την έκανε. και με σταμάτησε. Την έδωσε, έτσι Και να χτίσανε. λέει τώρα που θα κάνει ανάπλαση και να σας ψηφιίζει. Σας αρέσει καλύτερα αυτό. Και πολύ καλά σας έκανε. Κοίτα τώρα. Όλα όλα αυτά τα χρόνια τι έχει κάνει ο Δήμος για την πλατεία. Εγώ με 40 χρόνια τι έχω κάνει. Θα πάνε να φτιάξουν τα μπάζα. Να γίνει ένα Τι το πετάει. Αυτοί που τους λένε όσοι έχουν ξενοδοχεία μαζί και εσείς όταν κάνετε το ξενοδοχείο δεν τα κατηγορείτε τα μπάζα. Μάλιστα. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα. Γι' αυτό ήταν η πλατεία. Θα ρίξουμε τα μπάζα, θα κυνηγάμε το κάθε έναν και αυτό πράγμα ήταν. Τίποτα άλλο. Και να φύγει να παίρνει πατάει όλους και να σκοτώνεται. Και να μένει τα σκουπίδια κύμα. Ανεβαίνει το γκρουπ και να φεύγουν τα σκουπίδια κάτω μέχρι κάτω στο Είναι ένα φορτηγό με μπουκάλες, γκάζι και έχουν σκολάσει τα παιδιά. Έχουμε βγάλει φωτογραφία. Την ώρα που σκολά τα παιδιά, ολόκληρο φορτηγό με μπουκάλες και αληθές που γίνει κάτι. Όλα τα παιδιά μας ήταν έξω. Έχω φωτογραφία. Και σε αυτό δεν διαφωνείτε. Μα δεν έχετε διαφωνήσει σε κάτι και δεν κάνετε τίποτα. Ελάτε και λίγο στη μία. Και γι' αυτό έχει διαγραφεί. Αυτό λοιπόν δεν πιστεύω. Θα γίνει αντίθεμα. Αν θέλετε να ακούσετε, Ακούω, αλλά δεν μου λέτε όμως και τίποτα. Δεν απαντάτε, μα θα μου σας λέτε πω ότι αυτό έχω που δίκιο. μπορώ να πω. Εάν θεωρείτε να σας πω αυτό που θέλετε εσείς, όχι δεν θα σας πω. Όχι, δεν θέλω να μου πείτε αυτό. Θέλω να μου πείτε κάτι που να δεσμεύεστε σαν Δήμος. Αυτό προσπαθείτε να εκμεύσετε. Να τη δέσμευση προσπαθώ να Προσπαθείτε εκμεύσετε. να εκμεύσετε αυτό που θέλετε να Τη ακούσετε. δέσμευση, κύριε. Εγώ προσωπικό όφελος, κύριε μου, δεν έχω. Δεν πάω σχολείο. Τα παιδιά μας πάνε σχολείο, αλλά δεν είστε άξιοι να χτίσετε ένα σχολείο. Γι' αυτό ήρθαμε, για να σας τα πούμε και να μας πείτε κι εσείς ότι είναι σε σύντομο. Αν ήρθατε για να πείτε και για να πω και εγώ καλώς. Αν ήρθατε μόνο για να πείτε, αν ήθελα να μιλήσω, μπορείτε να πείτε ότι θέλετε. Να μας πείτε, να μας δώσετε άλλες ημερομηνίες πάλι, οι Ξανά οποίες μανάκια από την δεν ξέρουμε αν θα εκπνεύσουν αυτή τη φορά ή όχι. Μπαίνουν οι μπουλντόζες μέσα. Όχι, Σεπτέμβρη 16 είναι έτοιμο. Σεπτέμβρη του 16. Τον έχω ηχογραφημένο. Τον έχω ηχογραφημένο. Θα έκανε, λέει, διαδικασία να περάσουμε γρήγορα άδειες και τέτοια, τα δημοπράτηση και όλα αυτά. Και Σεπτέμβρη του 16 πίστευε ότι θα έχουμε σχολείο. Και τον έχω ηχογραφημένο. Καλώς εδώ των πραγμάτων βέβαια είχε πει. Έτσι. Αλλά αυτό το καλώς εδώ των πραγμάτων τώρα 2 χρόνια μετά, ξέρεις, είναι λίγο. Ξέρετε την άδεια ο Δήμος την οποία
Συγχωρώ, το ξέρω και εγώ. Ωραία, και γιατί δεν είναι μια φράση και εδώ τα ψέματα ο κύριος Σταύρος. Κυρία μου, στη διαδικασία, γιατί δεν θέλετε αρνήσει να καταλάβετε. Στη διαδικασία είμαστε. Δεν είναι μπακάλικο δίχως να πει κλείνω ή ανοίγω. Δεν το Μα τα καταλαβαίνετε. μπακάλικα κινούνται πιο γρήγορα από εσάς. Φυσικά και κινούνται. Καλύτερα να είναι μπακάλι. Φυσικά και Δηλαδή ο κύριος Καφούρας δεσμεύτηκε ψέματα για το Σεπτέμβριο του 2016. Δεσμεύτηκε ψέματα. Η άδεια δεν υπήρχε. δεν γνωρίζω τη δήλωσή του. Εγώ ξέρω πότε Ο κύριος Καφούρας δεν ήξερε ότι θα έρθουν εδώ πέρα. Ήξερε ή δεν ήξερε ότι θα έρθουν εδώ πέρα. Δεν κατάλαβα. Το ήξερε ο κύριος Καφούρας. Γιατί δεν ήρθε. Θέλω να σας απαντήσω εγώ για να γνωρίζω. Θέλουμε να μας απαντήσει κάποιος ο οποίος γνωρίζει απόλυτα όλη την ιστορία. Υπέζεται στο σχολείο Καφούρας δεν είναι. Γνωρίζω εγώ και στην είπα. Εάν δεν γνωρίζετε, μας υποσχέθηκε κάτι ο κύριος Καφούρας, το στείλατε πάνω να μας φιλομώσει το ψέμα Αυτό δεν είναι προηγούμενα ιστορία. για να μας πει Αυτό ότι θα που μου έρθει το λέτε Σεπτέμβριο. δεν το γνωρίζω, δεν είναι ιστορία. Εγώ γνωρίζω την πορεία του Δημοτικού Σχολείου Εκκλησίας. Αυτό γνωρίζω. Εν τη γενέση του μέχρι και σήμερα. Πολύ πριν από εσάς. Πάρα πολύ πριν από εσάς. Εντάξει, αυτή είναι η ιστορία. Και εγώ έχω πάρει τα πράγματα τα λέω με το όνομά τους, λιτά και κατανοητά. Την ιστορία λοιπόν του Δημοτικού Σχολείου Θυσίας και την πορεία όλη αυτή την γνωρίζω πολύ καλύτερα από τον καθένα. Πιστέψτε με. Πάρα πολύ καλά. Μπορείτε να μας πείτε το 2016. Όπως γνωρίζω και πού έχουν πάει τα χρήματα και γιατί έχουμε καθυστερήσει τόσα χρόνια και γιατί δεν έχει γίνει τίποτα. Αυτό το πρόβλημα. Ας το αφήσουμε. Υπάρχει δικαιολογία, δηλαδή να μας πείτε που έχει Τι υπάρχει? καθυστερήσει τόσα χρόνια. Ο Δήμος έχει τρέξει όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Καταλάβατε πριν τι σας είπα. Προφανώς δεν τρέχει με το σωστό τρόπο. Καταλάβατε πριν τι σας είπα. Ξέρετε, αυτή η παρούσα δημοτική αρχή ξέρετε πότε ξεκίνησε η θητεία της. Πότε. Πότε. Απαντήστε με πότε. Το θέλετε. Ναι. Τι θέλετε να μας πείτε, πού θέλετε να καταλάβετε. Θέλω να σας πω ότι μέσα σε 2 μήνες από την ημερομηνία ανάλυσης καθηκόντων η Δημοτική Αρχή έτρεξε το θέμα του Δημοτικού Σχολείου. Όχι η τωρινή Δημοτική Αρχή. Το ίδιο χρόνια τα έχουμε χορτάσει. Και εμείς τα ίδια το τρέξαμε. Αν το κράτος για να σπάσει ένα προεδρικό διάτομο θέλει 4 χρόνια. Το χρέος παραλάβαμε όπως μας το έχουν πει τόσα χρόνια οι πολιτικοί τα ξέρουν. Τώρα τι γίνεται. Δεν θέλετε να ακούσετε. Ο Σεπτέμβριος Μα κυρία μου καταλαβαίνετε. Εγώ δεν καταλαβαίνω. 4 χρόνια ένα προεδρικό διάτομο. Τι θέλετε να κάνει ο Δήμος. Για άλλες άδειες όμως Τα 4 χρόνια που δεν μεσολαβήσει κυρία μου, τι κάνετε. Τι κάνουμε. Εκτός από το να 4 κοιτάτε και να χρόνια περιμέναμε να βγει ένα φεκ. 4 χρόνια. 4 χρόνια περιμένετε να βγει και μετά που βγήκε το φεκ τι κάνετε. Γιατί δεν έχετε διαδικασίες. Εμένα το παιδί μου του χρόνου θα πάει σε νησία του θα κάνει μάθημα. Εσείς δεν έχετε παιδιά και δεν σας νοιάζει. Εμένα το δικό μου το παιδί αυτόν τον χρόνο θα πάει σε νησία του να κάνει μάθημα και εγώ δεν το ανέχομαι. Το αν με νοιάζει δεν με νοιάζει. Λίγο Δεν σας νοιάζει κυρία μου. Δεν σας νοιάζει. Προφανώς και το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα το δείχνει ότι δεν σας Ξέρετε νοιάζει. εμένα τι με νοιάζει. Φυσικά και ξέρω. Το αποτέλεσμα αυτό δείχνει. Αφού εξ αποτελέσματος κρίνεται ένας άνθρωπος. Δεν θέλω να σας απαντήσω. Εξ αποτελέσματος Είναι πολύ εύκολο. Εμένα προσωπικά μου είναι πάρα πολύ εύκολο. τι πράγμα σας έρευε. Να σας απαντήσω στο ίδιο ύφος και στην ίδια συχνότητα. Όχι, δεν θα το κάνω. Δεν θα το κάνω. Εμένα το παιδί Δεν μου θα το πάει κάνω. σχολείο σε νησία. Δεν θα το κάνω. Εμένα το παιδί μου Δεν θα το πάει κάνω. σχολείο, τι κάνετε. Δεν θα το Γιατί κάνω, δεν σας έχετε απαντάω. να πείτε. Δεν θα το κάνω γιατί θέλω να βοηθήσω τον τόπο. Εάν να βοηθήσω αυτό που κάνει εσύ δεν βοηθάω. Λοιπόν, τώρα δεν το κάνει αυτό. για το Σεπτέμβρη. Θέλουμε μια λύση. Θέλουμε Για το Σεπτέμβριο. να μας πείτε τι μέλη γενέστε άμεσα δηλαδή για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Το συντομότερο που μπορεί να γίνεται άμεσα έχει να δημοκρατηθεί το έργο. Το οποίο θα γίνει τώρα μέσα στο το εάν άμεσα θα ξεκινήσουν οι εργασίες. Αν θα περιμένουν να πάει ο Οκτώβρη, είναι κάτι που μπορούμε να ξεκινήσουμε. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Όλοι είναι αυτοί, δεν αλλάζουν. Δεν είναι καθόλου αόριστο. Αυτό που όχι δεν ξέρετε. Γιατί δεν υπάρχει χρόνο. Εάν γίνει δημοκράτηση μέσα στο καλοκαίρι, ό,τι δεν είναι οφείλει να γίνει. Δεν θα σταματήσει κύριε, γιατί δεν το καταλαβαίνετε. Σε λέω άδεια, η άδεια εκδόθηκε πριν από κάποιους μήνες. Από αυτή την άδεια, από αυτή την άδεια δεν υλοποιείται άλλη. Ξαναγίνονται τέτοιοι δημοπράτηση, γίνεται μια ξεχωριστή μελέτη. Θα γίνει τμήμα του μελέτη. Γιατί δεν γίνεται σύντομα τις διαδικασίες μετά τη δημοκράτηση να αρχίσει τώρα το καλοκαίρι να χτίζονται αυτές οι 2 ρηματοέτες. Αυτό λέμε τώρα. Τα λεφτά του Δήμου δεν πρέπει να πηγαίνουν στους δημότες. Δεν μπορεί ο Δήμος να κάνει τα καλύτερα. Πληρώνουμε όπως το είμαστε να Δεν μπορεί. Γιατί δεν ξεκινάμε έστω με αυτό. Θα πάρουμε δηλαδή 2 Δεν είναι θέμα χρημάτων. Δεν είναι θέμα χρημάτων. Το κόστος για την ανέργεια να διερθούν αυτές οι 3 αίθουσες είναι το έχουμε.
Υπάρχουν τα χρήματα, τελειώσαμε. Και κάθονται. Κολλάμε σε κρίση, περιμένουμε κύριε. Θα πάμε να θέλετε να χτίσουμε. Πόσο πάμε. Τι μπορούμε να κάνουμε πιο σύντομα. Γίνεται κάτι πιο σύντομα. Το πιο σύντομα που έχω διαβεβαίωση από τις τεχνικές υπηρεσίες είναι ότι τώρα, αντί του καλοκαιριού, θα δημοκρατήσει το έργο και αν μπορούμε να δουλέψουμε λόγω χρόνου και απαγόρευση, θα πάμε τώρα. Μπορούμε να δουλέψουμε. Έχουμε είσοδο από πίσω. Τι με τρελαίνετε. Γιατί ξέρουμε καταστάσεις που το ξενοδοχείο, επειδή έχει είσοδο από πίσω, τελειώνει το πανηγύρι. Μα έπρεπε να έχετε δημοπρατήσει. Αφού ξέρατε από τότε που ο Καβούρος μας είπε ότι το Σεπτέμβρη θα έχουμε τις αίθουσες. Ήξερε πώς θα πάει το σχέδιο, έπρεπε τότε να έχει κανονίσει να κάνει τέτοια δημοπράτηση σε τις 3 αίθουσες. Τέλος. Πώς θα γίνει. Πώς θα γίνει. Ο Καβούρος ήξερε τι πρέπει να κάνει. Ήξερε. Και ήρθε στο σχολείο επάνω και μας το υποσχέθηκε. Πώς θα γίνει. Θα έρθει μετά να ζητήσει ψήφους από την ΙΑ. Θα σου πω τι θα πάρει. Να σας ρωτήσω κάτι. Το πρόβλημα του σχολείου το ξέρετε από πριν γίνει. Συνεπώς ήσασταν υποκυλασμένοι. Αν το καταλάβατε, έπρεπε να καταλάβετε. Δεν πετάξω. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι αν κλείσει για οποιονδήποτε λόγο το σχολείο της Ηλίας, το χωριό πέθανε. Το σχολείο της Ηλίας δεν μπορεί να κλείσει. Πώς θα γίνει. Αυτή τη στιγμή θα αναγκαστούν γονείς να φέρουν τα παιδιά τους σφυρά. Ξέρετε το κτίριο είναι ετοιμόρροπο, το ξέρετε. Δεν είναι κάτι που δεν το ξέρετε. Αυτό που θα ήθελα εγώ. Εγώ στεναχωριέμαι γιατί κάποτε η Ηλία, εκείνα τα παλιά τα κατάλαβα. Το ήρθα εγώ πριν 24 χρόνια. Ήταν μια βουτουνιά. Και ό,τι θέλανε το πετυχαίνανε. Είτε επέμβαση της αντιπολίτευσης, είτε χωρίς την. Τώρα που είμαστε. Μας πήραμε παλάκι. Συγγνώμη δηλαδή. Το γνωρίζετε το θέμα. Θέλετε να σας πω που είμαστε. Θέλετε να σας πω που είμαστε. 24 χρόνια εδώ είναι η πρώτη φορά που απολυτεύτηκα. Θέλετε να σας πω που είμαστε και να με ακούσετε, αν θέλετε. Ασφαλώς, γι' αυτό μετά. Στο να ζητάω 3 υπαλλήλους για να εργαστούν στο Δήμο, επί 2,5 χρόνια να μην έχω πάρει απάντηση. Και να μην έχω τη δυνατότητα να τους πληρώσω εγώ και να τους προσλάβω. Αν σας λέει κάτι. Το 9 που έγιναν όλα αυτά με την οικονομική κρίση. Σας τιμάει, σαν Δήμο. Σας τιμάει το πατέρα για τους υπαλλήλους. Τι μας το λέτε τώρα αυτό. Αυτό τι άλλο είναι. Δεν είναι άλλο. Δεν είναι άλλο. Δεν είναι άλλο. Γιατί μας το λέτε τώρα. Σας το λέω αυτό για να σας δείξω ότι ό,τι δεν εξαρτάται από το Δήμο αλλά εξαρτάται από γενικότερες άλλες υπηρεσίες, δεν έχετε να πιέσετε καταστάσεις. Ποιος σας είπε ότι δεν έχουμε πιέσει. Να αγνοήσετε καταστάσεις. Να προχωρήσετε ακτιβιστικά σε πράγματα. Μπορείτε. Σαν τη Δημαρχαίη. Τι θα μπορούσατε να κάνετε. Να ρωτήσω κάτι. Θα πρέπει να σχολείο έχετε να ξεκινήσετε. Εγώ δεν καταλαβαίνω έτσι. Αυτό θέλω να δεν φοράει. Αυτή τη στιγμή στο σχολείο έχει προϋπολογιστεί ένα 750. Όλη η μελέτη. Οπότε ήταν γνωστό εξ αρχής το 750. Έχετε τώρα το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου για τον Οκτώβρη και τον Επακτήρεται, στο οποίο μέσα υπάρχουν μόνο τα 200.000 του λέει. Ενώ να μην ξέρουμε το σχολείο υπάρχει πέρα 700. Άρα αυτό περνάει από το είναι άλλα 200. Στο Δημοτικό Συμβούλιο αυτό που πέρασε, πάμε τα έγγραφα και στο αναθεωρημένο μετά, το οποίο ήταν με το Ελληνικό Ταμείο περάσαν τα 2 εκατομμύρια του Αθηνιού, είναι μόνο τα 200.000 του λέει όσο αφορά και το 17 και όσο αφορά και τη μία. Ερώτηση. Ακόμα και αν δημοκρατηθεί το έργο. Εφόσον δεν έχει περάσει τεχνικό πρόγραμμα και έγκριση από την αποκεντρωμένη περιφέρεια, πόσο γρήγορα θα βάλετε λοιπόν τα 250 για να ξεκινήσουν αυτό. Σε μια εβδομάδα έχει κάνει η αναμόρφωση του προϋπολογισμού και έχει περάσει. Άρα περίμενε. Δηλαδή κάνει αναμόρφωση του προϋπολογισμού το 17, πότε το κάνει μέσα του. Έχει καθυστερήσει γιατί δεν την ήξερε το ακριβές ποσό. Δεν μπορούσα να κάνει αυτή τη στιγμή το ακριβές ποσό το οποίο θα βγουν 500.000 για παράδειγμα. Ωραία, ό,τι βγει. Έχει το δικαίωμα ο Δήμος να κάνει Ιούλιο Αναμόρφωση, βέβαια. Αναμόρφωση και είναι βέβαιος ότι θα περάσει το ποσό αυτό. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Άρα, εσύ
σύμφωνα με αυτά, η δέσμευση η οποία παίρνουμε είναι ότι περιμένουμε δημοκράτηση τώρα μέσα στο καλοκαίρι. Ακριβώς αυτό. Άρα, στο δημοτικό προϋπολογισμό υπάρχει θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο λέει αναμόρφωση του προϋπολογισμού και βλέπουμε το υπόλοιπο ποσό. Και μόλις και περιμένουμε το επόμενο. Άρα, περιμένουμε Δημοτικό Συμβούλιο μέχρι πότε. Πότε δηλαδή ο μηχανικός που θα βγάλει το πληκτρολόγιο, το προϋπολογισμό. Έχει πει ότι ο εντός των ημερών βγαίνει. Ωραία. Άρα εμείς περιμένουμε τον έπτο. Αυτά τα εντός των ημερών μας τρελαίνει. Τα έχουμε ακούσει πολλές φορές. Αυτά. Το ξέρω. Πάλι εδώ θα είμαστε του χρόνου να θυμόμαστε. Άρα περιμένουμε εμείς μέσα στον Ιούνιο Δημοτικό Συμβούλιο με αναμορφωμένο προϋπολογισμό και το υπόλοιπο ποσό που χρειάζεται. Εγώ θέλω να περιμένετε μέσα στον Ιούνιο να έχει δημοκρατηθεί το έργο. Τα χρήματα υπάρχουν. Ας δούμε τα λεφτά πρώτα, γιατί εγώ προφανώς τα χρήματα θέλουμε να δούμε ταυτόχρονα. Τα χρήματα, ξαναλέω, υπάρχουν. Εγώ θέλω η δημοπράτηση να γίνει όσο γίνει πιο Παπανδρέου. Έγινε μας λέγει ο Παπανδρέου. Και άρα περιμένουμε. Έχει δεσμευτεί ο Δήμος Δημοσίως εδώ και 2 χρόνια. Πότε τελειώνει η εργασία στην Καλδέρα, πότε είναι η απαγόρευση των εργασιών? 15 Οκτώβρη. Μπορεί να πάμε κατά παρέκκληση και να κάνουμε δουλειά. Θα πάμε κατά παρέκκληση. Δεν υπάρχει ούτε 1 εκατομμύριο. Την έχεις βάψει αν δεν πάμε κατά παρέκκληση. Άκου τι σου λέω. Πρόσεξε καλά. Αν δεν πάμε κατά παρέκκληση, έχεις βάψει. Όσο αφορά και την αίθουσα που θα χωριστεί, υπάρχει το κονδύλι για να γίνει σωστά η αίθουσα με υπομόνωση για τα παιδιά μέσα, να μην ακούγεται το ένα με το άλλο, να υπάρχει δηλαδή αυτό το πρόγραμμα που θα γίνει. Θα γίνει σωστή δουλειά, θέλει να ρωτήσει ο Δημήτρης. Πιστεύω πως να μην συζητήσουμε τις τεχνικές υπηρεσίες. Ωραία, να γίνει υπομόνωση ανάμεσα στις αίθουσες, να μπουν οι αντίστοιχες καλωδιώσεις για τα ρεύματα. Αυτό υπάρχει, το γίνει στο καλοκαίρι θα γίνει η εργασία. Αλλιώς αν δεν το κάνουμε αυτό, πώς θα λειτουργήσει, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Κατά παρέκκληση. Ωραία, άρα λοιπόν εμείς τι περιμένουμε, ότι τώρα αρχές καλοκαιριού δημοπράτηση θα γίνει άμεσα, μετά υπάρχουν άλλες διαδικασίες πέραν της δημοπράτησης. Πώς δεν υπάρχουν? Έχει δημοπράτηση, άκουσε με Λίνα μου. Δημοπράτηση, θα βγουνε οι εργολάβοι, τι θα πάρουνε, θα πάρει κάποιος. Θα ξεκινήσουν μετά οι εστάσεις. Μετά δεν θα φταίει ο Δήμος να ξεκινήσουν οι εστάσεις. Θα πάμε πίσω. Γιατί έτσι γίνεται συνήθως. Καλά, εντάξει. Εδώ είσαι και εδώ είμαστε. Κάτσε και θα δείτε. Δηλαδή μας διασφαλίζει το Παύλο που περνάει από έναν δρόμο και πέφτει μια γλάστρα από το τέταρτο μπαλκόνι και πάει το κεφάλι. Έτσι έχει δείξει πορεία. Εκεί θα μας πεις πάλι αν έγινε τέτοιο. Το τηλέφωνο του μελετητή μπορούμε να το έχουμε για να πάρει ο Σύλλογος Γονέων στον μελετητή να πιέσει και από την πλευρά του Συλλόγου να τελειώσει γρήγορα τη μελέτη, τον προϋπολογισμό, να τον βγάλει. Θα το πάρω στις τεχνικές υπηρεσίες που δώσω στον κύριο Χάνα και στην κυρία. Όχι, εγώ δεν είμαι έσω. Συμπρόεδρο. Ωραία. Από εμένα μένετε εκεί. Ότι η δημοπράτηση θα γίνει. Όπως το μείναμε και από το καφέ πριν από 2 χρόνια, κάπου μείναμε. Το θέμα είναι να προχωρήσει. Δεν το ξέρω. Δεν μπορώ να έχω λόγο εγώ για το τι είπε συνάδελφος αντιδήμαρχος. Θα έπρεπε όμως. Θα το δώσει στον κύριο Μικυλινέο, το ηχογραφημένο να το δει. Μπορώ να το ξαναπώ ότι η δημοπράτηση θα γίνει τώρα, εδώ. Στα μέσα του καλοκαιριού. Αν δεν έχουμε σχολείο, θα έρθουμε στο Δημαρχείο να κάνουμε μάθημα. Θα φέρουμε τα παιδιά στο Δημαρχείο να κάνουμε μάθημα και εσείς να πάτε στο σχολείο, στα κοντέινερ που θα βάλετε για τα παιδιά. Κοντέινερ δεν έχει σημεία. Γιατί θα τα βάλουμε να μην δεν χωρίσονται, είναι ήδη παιδιά. Κοντέινερ δεν τελείωσε η ιστορία. Κοντέινερ το ξεχάσουμε. Έτσι βρήκα τη λύση τσάτρα πάτρα να χωριστεί αυτή η αίθουσα. Κανονικά δεν θα έπρεπε, αλλά μέχρι εκεί είναι, δεν έχει τίποτα άλλο. Τελείωσε. Θέμα είναι ότι είναι κρίμα στην Ντροπή να γίνονται τόσες κοινότητες να προχωράνε έργα όλα μια ξενοδοχεία και μετά από την Καλδέρα το σχολείο να είναι μετά από τόσα χρόνια ακόμα έτσι. Επιμένετε να κάνετε τον ίδιο παραλληλισμό. Άλλο η άδεια ενός κημητηρίου, άλλο η άδεια μιας εκκλησίας, άλλο η άδεια ενός δημοσίου κτηρίου, άλλο η άδεια ενός ξενοδοχείου, άλλο η άδεια σε ένα σπίτι. Αφήστε αυτές τις άδειες, τα παιδιά μας είναι πιο σημαντικά όμως. Σημαντικά
Σημαντικότατα Τα είναι. παιδιά είναι που πρέπει να δεν το δείχνετε. Αφήστε τις άδειες από αυτά. Άστε βάλτε τις λίγο στην άκρη και σκεφτείτε τα παιδάκια μας. Δεν τις βάζω στην άκρη. Σας λέω ότι έχει πολλαπλές εγκρίσεις μέχρι να ολοκληρωθεί μια μελέτη. Το σύστημα της Ελλάδος ποτέ δεν θα αλλάξει. Είχαμε πάει, είχε έρθει και ο Δήμαρχος στο σκόπο, πώς τα λένε αυτά, της Επιτροπής. Αυτό. Είχε έρθει και ο Δήμαρχος και είχαν κολλήσει γιατί το χρώμα του σχολείου είναι, λέει, πολύ ροζ, πολύ κίτρινο, δεν ξέρω. Δηλαδή σιγά. Δηλαδή αν πέρναγε το σχολείο και μετά γινόταν το χρώμα θα πάθαινε τίποτα. Δηλαδή δεν είναι κατάσταση αυτή. Ακούγεται πολύ αστείο. Αστείο είναι. Είναι αστείο. Είναι αστείο. Δεν είναι ο λόγος αυτός. Να καθόμαστε Δεν είναι ο 5 λόγος άνθρωποι, αυτός. 10 εκεί μέσα και να συζητάμε. Εκτίθεστε κι άλλο. Δεν ήταν ο λόγος αυτός. Ο λόγος ήταν ότι δεν είχε όρους δόμησης. Κάνεις λάθος. Ό,τι κάνω λάθος. Τι κάνω λάθος. Κυριαζή, μην πεις εμένα. Νοέμβριο του 2015. Κυριαζή, ρώτα το Δήμαρχο Για πότε πότε πήγαμε. Για το 16 μιλάω που μετά πήραμε την άδεια. Είχε βγει το ΦΕΚ. Η άδεια δεν το ΦΕΚ είχε βγει. Η Είχε άδεια βγει το βγήκε ΦΕΚ τώρα. Συμφωνώ. Είχαμε κάνει συναντήσεις τότε με το Συμβούλιο που περνάει την εγκρίση των αδειών και κολλάγανε για το χρώμα του σχολείου. Ποιος κόλλαγε. Η Επιτροπή. Λοιπόν, όταν τις εθνικές υπηρεσίες. Τι θέλεις να κάνει δηλαδή. Έλα τώρα, Δήμο στην Επιτροπή. Έλα τώρα. Το δείτε. Έλα τώρα. Δηλαδή, άμα είναι Όλα είναι προβλήματα. Όλα είναι με προβλήματα. μία δέσμευση. Όλα είναι προβλήματα. Όλα είναι προβλήματα. Είπαμε ότι τώρα θα προχωρήσουμε η διαδικασία. Για πάμε ένα ωραίο. Φτάνουν οι καθυστερήσεις ό,τι σπείρει σταθερήσεις. Φτάνουν οι καθυστερήσεις, ό,τι σπείρει σταθερήσεις. Άλλη μια. Φτάνουν οι καθυστερήσεις, ό,τι σπείρει σταθερήσεις. Δώστε στα παιδιά παιδεία και σχολιά. Δώστε στα παιδιά παιδεία και σχολιά. Παιδιά ζητάνε σχολείο για να πάνε. Τα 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 παιδιά ζητάνε σχολείο για να πάνε.